το ενοποιημένο Υπουργείο Πολιτισμού, Τουρισμού και Αθλητισμού επενδύει και προβάλλει γεγονότα που αφορούν αυτά τα τρία πεδία. Θα ήθελα με την ευκαιρία λοιπόν να υπενθυμίσω ότι το 2010 συμπληρώνονται 2.500 χρόνια από τη μάχη του Μαραθώνα, όπως γνωρίζουμε όλοι, μια καθοριστική σημασία μάχη που διαμόρφωσε τον κόσμο μας. Και βεβαίως αυτό συμπίπτει με τον κλασικό Μαραθώνιο της Αθήνας, ένα πολύ σημαντικό λοιπόν γεγονός, ιδιαίτερα για φέτος και εξαιτίας αυτής της επετείου. Ήδη ο κλασικός Μαραθώνιος της Αθήνας έχει αναβαθμιστεί παγκοσμίως και έχει συμπεριληφθεί στους χρυσούς Μαραθωνίους. Γεγονός που αποτελεί αναγνώριση αλλά και απόδειξη της άψογης δουλειάς που γίνεται σε επίπεδο διοργάνωσης. Στόχος μας λοιπόν είναι τη φετινή χρονιά ο κλασικός Μαραθώνιος της Αθήνας να έχει τις περισσότερες συμμετοχές παρά ποτέ. Ενώ το ίδιο το γεγονός του Μαραθωνίου θα συνοδευτεί και από μια σειρά παράλληλων σημαντικών πολιτιστικών εκδηλώσεων που θα δώσουν στη χώρα μας τη δυνατότητα μιας σημαντικής παγκόσμιας προβολής. Εκτός αυτού, τίποτε από τα ήδη γνωστά πλεονεκτήματα της Ελλάδας ως ταξιδιωτικού προορισμού δεν έχει αλλάξει και δεν έχει επηρεαστεί από την πρόσκαιρη οικονομική κρίση. Η Ελλάδα παραμένει η ίδια φιλική, απόλυτα ασφαλής, ανοιχτή, φιλόξενη χώρα όπως ήταν πάντα. Δεν υπάρχει κανένας απολύτως λόγος να δημιουργούνται εσφαλμένες και μονοπλευρές εικόνες για τη χώρα και τους πολίτες της, ούτε να καλλιεργούνται ξαφνικά αρνητικά στερεότυπα, τα οποία δεν έχουν καμία βάση ουσιαστική, καμία ουσία και θα μου επιτρέψετε να πω ότι ενίοτε δεν έχουν και καμία σοβαρότητα. Θα ήθελα όμως κλείνοντας να επισημάνω και κάτι επιπλέον, το οποίο ανέφερα και στα εγγένεια του ελληνικού περιπτέρου χθες, στην έκθεση. Στην Ελλάδα υπάρχει μια ιδιαιτερότητα. Βλέπουμε τον τουρισμό με ένα διαφορετικό τρόπο. Ποτέ δεν ήταν και ούτε σήμερα είναι μια αποκλειστικά και μόνο εμπορική ή επιχειρηματική δραστηριότητα. Είναι κάτι πολύ περισσότερο από αυτό. Στην Ελλάδα δεν εξυπηρετούμε τουρίστες, αλλά φιλοξενούμε επισκέπτες. Για τους Έλληνες η φιλοξενία ήταν πάντα ιερή. Αυτή την ιδιαίτερη αντίληψη που έχουμε για τον τουρισμό θελήσαμε φέτος να την αναδείξουμε συμβολικά, χρησιμοποιώντας και στο διαφημιστικό μας σποτ μια απλή, μια καθημερινή αλλά πανέμορφη λέξη γεμάτη θετικά μηνύματα και συναισθήματα, το καλημέρα. Και το καλημέρα το ντύσαμε μαζί με τις εικόνες από την Ελλάδα με τη μαγική μουσική ενός σπουδαίου Έλληνα συνθέτη, του Μάνου Χατζηδάκη. Πολλοί από εσάς προφανώς το γνωρίζετε από το τραγούδι «Τα παιδιά του Πειραιά» μέσα από την ταινία που τόσα πολλά είχε προσφέρει στον ελληνικό τουρισμό. Το μουσικό κομμάτι που έχουμε επιλέξει είναι το «Χαμόγελο της Τζοκόντας» και είναι πανέμορφο. Γιατί αυτό ακριβώς είναι ο ελληνικός τουρισμός. Η αισιοδοξία της καινούργιας ημέρας. Το καινούριο ξεκίνημα. Ο εγκάρδιος χαιρετισμός και το καλωσόρισμα. Η ζεστή φιλοξενία. Η ευχάριστη διάθεση. Τα χρώματα. Η προσδοκία μιας αξέχαστης ταξιδιωτικής εμπειρίας, το μοναδικό φως, το φως του ήλιου, οι γεύσεις, οι μυρωδιές, οι αυθεντικές όλες αυτές μικρές στιγμές, το καταπληκτικό κλίμα μας, όλα αυτά δηλαδή που δεν γίνεται να επηρεαστούν από καμία αρνητική οικονομική συγκυρία και καμία δύσκολη στιγμή. Αυτές τις μικρές και τις μεγάλες στιγμές μπορεί να τις ζήσει κανείς μόνο στην Ελλάδα, με αυτόν τον συγκεκριμένο τρόπο, τον ελληνικό. Και είναι σίγουρο ότι ο τουρισμός είναι ο τομέας που θα μας βοηθήσει να βγούμε από την κρίση. Είναι αυτός ο τομέας που θα μας βοηθήσει να βγούμε από την κρίση. Γιατί η ανάγκη του ανθρώπου, έτσι κι αλλιώς, να ταξιδεύει, να εξερευνά, όπως αποδεικνύεται και από έρευνες που έχουν γίνει από τον Παγκόσμιο Οργανισμό Τουρισμού, αλλά αυτό το καταλαβαίνουμε όλοι. Αυτή η ανάγκη λοιπόν είναι πολύ μεγαλύτερη από την ίδια την οικονομική κρίση. Είμαστε λοιπόν έτοιμοι να σας υποδεχτούμε στη χώρα μας με την υπόσχεση ότι η φετινή επιλογή της Ελλάδας θα ανταποκριθεί στις υψηλότερες προσδοκίες όλων των επισκεπτών της. Σας λέμε λοιπόν, come to Greece, ελάτε στην Ελλάδα τώρα. Τώρα που η Ελλάδα είναι πιο έτοιμη από ποτέ για να σας προσφέρει τη φιλοξενία της. Σας ευχαριστώ.
Ευχαριστώ.